Πριν ξεκινήσουμε την παρουσίασή μας, θα σας πούμε μερικές βασικές πληροφορίες για τα δελφίνια μας. Τα δελφίνια που φιλοξενούμε στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο είναι ειρηνοδέλφινα. Είναι ένα κοινό είδος δελφινιού που συναντάμε στις ελληνικές θάλασσες, αλλά και σε όλες τις θάλασσες του κόσμου εκτός από τους παγωμένους ωκεανούς. Τα δικά μας δελφίνια βεβαίως δεν έχουν γεννηθεί σε κάποια θάλασσα. Είναι δελφίνια δεύτερης, τρίτης και προσφάτως τέταρτης γενιάς, το οποίο σημαίνει ότι έχουν γεννηθεί σε αντίστοιχο περιβάλλον με το δικό μας, ή συγκεκριμένα στο Εθνικό Θαλάσσιο Μουσείο της Λιθουανίας, από όπου και μεταφέρθηκαν κοντά μας το Μάρτιο του 2010. Είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε τα δελφίνια μας. Στο πάρκο μας φιλοξενούμε συνολικά 13 ειρηνοδέλφινα, τα 7 εκ των οποίων φιλοξενούνται προσωρινά μέχρι να κατασκευαστεί το Εθνικό Θαλάσσιο Μουσείο της Λιθουανίας. Ας υποδεχτούμε λοιπόν τους εκπαιδευτές του δελφιναρίου μας, τον Ίγνας, την Νατάλια, τον Κωνσταντίνο και τον Πέτρο. Δύο από την ελληνική ομάδα, δύο από την λιθουανική, γιατί μαζί με τα δελφίνια συνοδεύουν και οι εκπαιδευτές οι Λιθουανοί. Τα δελφίνια μας καλωσορίζουν τους εκπαιδευτές τους. Ήρθε η ώρα να σας συστήσουμε τα δελφίνια μας. Ξεκινώντας από δεξιά βρίσκεται η Κάλια, 8 χρονών, σίγουρα η πιο ιδιαίτερη της παρέας. Κάνει τα πάντα με τον δικό της τρόπο. Ο Ιάσονας, 7 χρονών, πολύ πονηρός και παρατηρητικός. Η Χλόη, η οποία προσφάτως έγινε και μητέρα. 32 Οκτωβρίου γεννήθηκε το μικρότερο μωρό μας. Κάπου εδώ μέσα κυκλοφορεί και αυτό, θα το δούμε. Στα αριστερά μας βρίσκεται εκεί κολυμπάει. Και ας δούμε το μεγαλύτερο της δικής μας ομάδας. Ο Ερμής. Άλλο ένα πέρασμα του Ερμή. Από πολύ κοντά, η Γκάμπια, η Γκλώρια, η Πέτλα, η Σμίλτε και ο Άργας από την λιθουανική ομάδα. Η Γκάμπια δεν θέλει να φύγει από ό,τι φαίνεται, δεν σας συμπάθησε. Κάποιον βλέπει εδώ μπροστά που της αρέσει. Ας δώσουμε ένα θερμό χειροκρότημα στα δελφίνια μας και αυτά θα μας τα αποδώσουν με τον δικό τους ιδιαίτερο τρόπο. Ο Ερμής και ο Ιάσονας, μαζί με τον Κωνσταντίνο, έχουν έρθει ήδη κοντά μας για να μάθουμε πολλές πληροφορίες για τη βιολογία των δελφινιών και τις κινδύνους που αντιμετωπίζουν στη φύση. Τα δελφίνια είναι θαλάσσια θηλαστικά. Έχουν τρέχοντες και αναπνέουν οξυγόνο, όπως και εμείς. Έχουν ζεστό αίμα και ένα νερό μικρό το οποίο θυλάζουν για τουλάχιστον 2 χρόνια. Όπως βλέπετε είναι πολύ μεγάλα ζώα, τα 300 κιλά σε βάρος και τα 3,5 μέτρα σε μήκος. Τα ενήλικα αρσενικά είναι συνήθως μεγαλύτερα από τα φυσικά.
Τα πλευρικά πτερίγια και η ουρά θα βοηθάνε να περιστρέφονται και να σταματάνε στο νερό με απίστευτη δεξιότητα. Οραχεία πτερίγια θα βοηθάνε να διατηρούν την ισορροπία τους όταν κολυμπάνε. Όπως είπαμε και προηγουμένως, τα δελφίνια είναι θαλάσσια θηλαστικά και όχι ψάρια, έχουν πνεύμονες και αναφέρουν οξυγόνο. Η μύτη τους είναι μια τρύπα που βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλιού τους και ονομάζεται φυσιτήρας. Μπορούν να κρατήσουν την ανάσα τους για περίπου 15 λεπτά και έτσι καταδύονται σε βάθος έως 300 μέτρα. Ας ακούσουμε τον ήχο που κάνουν όταν ανεβαίνουν στην επιφάνεια του νερού για να πάρουν ανάσα. Αυτός είναι λοιπόν ο χαρακτηριστικός ήχος του φυσιτήρα, από τον οποίο επίσης παράγουν διάφορους άλλους ήχους μέσα και έξω από το νερό, τους οποίους χρησιμοποιούν για να επικοινωνούν μεταξύ τους. Παρότι ανοιγοκλίνει το στόμα τους όπως θα δείτε, ο ήχος παράγεται μόνο από το φυσιτήρα. Αυτά και ευχαριστούμε πολύ τα δελφίνια μας για την υπέροχη μελωδία τους. Στο μπροστινό σημείο του κεφαλιού τους, το σημείο που ονομάζεται πεπόνι, έχουν ένα σύστημα ηχοεντοπισμού. Ένα είδος σόνα, το οποίο τα βοηθάει να εντοπίζουν τη λία τους ή οποιοδήποτε αντικείμενο στο νερό, ακόμα και να ψάρει κάτω από την άμμο, χωρίς να χρειάζεται να χρησιμοποιούν τα μάτια τους. Αυτό το σύστημα είναι τόσο αποτελεσματικό, έτσι ώστε να μπορούν να ψαρεύουν ακόμα και στο απόλυτο σκοτάδι που επικρατεί στα 300 μέτρα βάθος που καταδύονται. Ο Πέτρος τώρα θα πετάξει δύο μικρά δαχτυλίδια στο νερό. Η Χάλια και η Γλώρια βέβαια θα αντιμετωπίσουν με μεγάλη ευκολία, αλλά ακόμα και με κλειστά τα μάτια θα μπορούσαν να αντιμετωπίσουν χάρη στο σύστημα ηχοεντοπισμού. Και να τα επιστρέψουν πίσω στον εκπαιδευτή τους. Το ρήχος των δελφινιών είναι πολύ δυνατό. Είναι τόσο δυνατό που λέγεται ότι θα μπορούσε να σπάσει ακόμα και το καβούκι μιας θαλάσσιας χελώνας. Και όπως όλοι γνωρίζουμε, τα δελφίνια τρέφονται με ψάρια. Διάφορα είδη ψαριών καθώς και καλαμάρια. Στο στόμα τους έχουν 80 έως 100 δόντια, τα οποία χρησιμοποιούν για να πιάνουν τη λία τους, τα νηστερά ψάρια, αλλά όχι για να μασάνε. Τα ψάρια τα καταπίνουν ολόκληρα. Ενδιαφέρον επίσης παρουσιάζει και ο τρόπος με τον οποίο κοιμούνται τα δελφίνια. Στην πραγματικότητα τα δελφίνια δεν κοιμούνται όπως εμείς, κοιμούνται με το ένα ημισφαίριο του εγκεφάλου, ενώ το άλλο ημισφαίριο αγρυπνά για να εκτελεί τις βασικές λειτουργίες επιβίωσης. Και αυτό συμβαίνει εν αλλάξει. Έτσι λοιπόν, αν πλησιάσει ένας καρχαρίας ή κάποιο διερχόμενο πλοίο, αυτά θα είναι σε θέση να το δουν και να αντιμετωπίσουν το ζήτημα. Οι καρχαρίες όμως δεν είναι ο βασικός εχθρός για τα δελφίνια. Ο μεγαλύτερος τους εχθρός είμαστε εμείς οι άνθρωποι με τη συμπεριφορά μας. Με τα σκουπίδια που πετάμε στη θάλασσα, τη μόλυνση που δημιουργούμε, την υπεραλίευση, που σημαίνει στέρηση τροφής για εκείνα, και την εμπλοκή στα δίκτυα, που έχει ως αποτέλεσμα να πνιγόνται πολλά δελφίνια ετησίως. Κατά τη φροντίδα των ανθρώπων, ένα δελφίνι μπορεί να ζήσει έως και 50 χρόνια ή ακόμα και να τα ξεπεράσει. Εδώ στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα η υγεία των δελφινιών μας, όπως και όλων των ζώων που φιλοξενούμε βέβαια. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε κάθε πρωί είναι αυτή η διαδικασία που βλέπετε. Με μια απλή κίνηση, τα δελφίνια έχουν μάθει να μαζίνουν την ουρά τους, από την οποία περνάνε διάφορες φλέβες, και έτσι όταν χρειαστεί μπορούμε να πάρουμε δείγμα αίματος για όλες τις απαραίτητες εξετάσεις. Με αυτόν τον τρόπο επίσης μπορούμε να ελέγχουμε καθημερινά την εξωτερική εμφάνιση των δελφινιών, τα πτερίγια, την κοιλιά και την ουρά τους, και ακόμα έχουν μάθει να ανεβαίνουν μια φορά την εβδομάδα πάνω σε μια ειδική ζυγαριά για να τα γυρίζουμε. Τέλος, κάθε παρτίδα ψαριών που παραλαμβάνουμε περνάει από μικροβιολογικό έλεγχο. Η
ήρθε η ώρα να εξετάσουμε λίγο την ποιότητα του νερού μας για να ετοιμαστούμε λίγο εμπροστινή για να δούμε το νερό μας είναι αλβηρό. Το νερό μας είναι αλβηρό, λογίζεται με αλάτι. Το βάθος της πισίνας είναι 6 μέτρα και όλη αυτή η τεράστια ποσότητα νερού που βλέπετε περνάει κάθε 4 ώρες από το περσύγχρονο μηχανοστάσιο στα αριστερά σας και καθαρίζεται με φυσικές μεθόδους όπως όζον, υπεριόδια ακτινοβολίας και διαχωρισμό πρωτεϊνών. Σε αντίθεση με τα ψάρια, η ουρά των δελφινιών κινείται πάνω κάτω για την αριστερά-δεξιά και σε συνδυασμό με το υδροδυναμικό σήμα του σώματος τους και το πολύ λιωδέματό του, καταφέρνουν να φτάνουν ταχύτητες έως 45 χιλιόμετρα την ώρα, να καταδύονται σε μεγάλα βάθη, αλλά και να κάνουν άλματος και 5 μέτρα έξω από το νερό. Βεβαίως, όταν κολυμπάνε με τόσο μεγάλες ταχύτητες, θα πρέπει να έχουν και δεδομένη ακρίβεια κινήσεων. Ειδικά όταν περνάνε κοντά σε πλοία ή ανάμεσα από βράχια, δείτε με πόση ευκολία καταφέρουν να περάσουν ακόμα και από ένα τόσο μικρό σεφάκι. Αυτή ήταν η Πέλα, ένα μεγάλο χειροκρότημα για την Πέλα. Και χάρη στα πλευρικά του θερίδια μπορεί και κάνουν απίστευτες κινήσεις, περιστρέφονται με μεγάλη ευκολία γύρω από τον εαυτό τους, όπως βλέπετε. Ετοιμαστείτε για την αγαπημένη συμπεριφορά των δελφινιών. Ετοιμάστε τις κάμερες σας, ξεκινώντας από δεξιά. Διαδοχικά άλματα κατά μήκος της πισίνας. Ακριβώς μπροστά σας στο τζάμι. Τα δελφίνια κάνουν άλματα, τώρα έχουν εντοπίσει τροφή και θέλουν να ειδοποιήσουν και την υπόλοιπη ομάδα ότι υπάρχει φαγητό ή για να εντυπωσιάσουν το αντίθετο φύλλο ή απλά για να παίξουν. Είμαστε για ένα ακόμα άλμα στο κέντρο της πισίνας. Ευχαριστούμε πολύ τα δελφίνια μας. Κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσουμε τα δελφίνια μας. Θα μας χαιρετήσουν και αυτά με το δικό τους ιδιαίτερο τρόπο. Ας ρίξουμε μια τελευταία ματιά σε αυτά τα υπέροχα πλάσματα. Ο Εμβής, ο Ιάσονας, η Χλόη και η Τάλια, η Γκάπια, η Φλόρια, η Φλίτερ, η Πρέμια και ο Βάλτης και οι εκπαιδευτές τους, ο Ίσμας, η Νατάλια, ο Κωνσταντίνος και ο Πέτρος. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Ελπίζουμε τώρα που τα είδατε και από κοντά να τα αγαπήσατε ακόμα περισσότερο. Να θυμάστε όταν είστε στη θάλασσα ή στις παραλίες να πετάτε κανένα σκουπίδι, κανένα αντικείμενο. Μπορούμε όλοι μαζί να κάνουμε μια προσπάθεια να προστατεύσουμε το φυσικό περιβάλλον αυτών των υπέροχων πλασμάτων. Σας ευχαριστούμε πολύ για την επισκεψή σας. Καλή συνέχεια στην πόρτα σας στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο.